Ήρθα για να μεταφέρω ένα important μήνυμα. Κληρονόμο της αμύθιτης περιουσίας του αφήνει... Μίλα λοιπόν κατάξανθη απειλή. Ποιον αφήνει κληρονόμο της αμύθιτης περιουσίας του? Μην τη διακόπτεις, Ανάταν Φλεβάρη Πόντε. Άφησέ τη να μιλήσει. Λοιπόν, δώρα, ντύρι, ντάρα, ντρά, κληρονόμο της αμύθιτης περιουσίας του. Αυτό πως και δεν μίλησε. Άγκου. Τι το ήθελες και το πες. Πληγώθηκα πάλι. Η περιφρονημένη. Κληρονόμο της αμύθιτης περιουσίας του αφήνει... εμένα. Όλοι πάγωσαν. Η Μαρία Κοντράδος ο Πολωσόντος Κοκορώσος δεν το πίστευε. Ήθελε να είναι ένα κακό όνειρο και παρακαλούσε το Θεό να ξυπνήσει. Γύρισε στο Σανάταν Φλεβάρη Πόντε και του είπε: Τσίμπαμε, Σανάταν Φλεβάρη Πόντε, μοναδικέ άντρα που γεύτηκε στις χαρές του νεανικού μου κορμινιού. Τσίμπαμε να καταλάβω αν ζω ένα όνειρο ή όχι. Αλλιώς που ξενύχτη σφίγγει πιο πολύ το δίχτυ. Μαρία Κοντράδος ο Πολωσόντος Κοκορώσος. Τι βαρύ χέρι είναι αυτό, αγάπη μου. Ματηριάλιτι είναι αυτό που ζω, η τρισεκατομμυριούχα. Ούτε στο Big Brother. Αγκού. Το είχα ξεχάσει το ορφανό. Δεν είναι πια ορφανό, Μαρία Κοντράδος ο Πολωσόντος Κοκορώσος. Ο κουκουρούκου σου κοντώνει μαλώνει. Τώρα πια γύρισα εγώ. Η Μαρία Κοντράδος ο Πολωσόντος Κοκορώσος άρχισε να κλαίει σαν μωρό παιδί. Καλά τώρα, όχι και μπέμπα, τα έχει τα χρονάκια της. Αρκετά. Σαν επιχειρηματίας πήρα μια επιχειρηματική απόφαση. Παναγιά μου, τι θα ακούσουν πάλι τα περιφρονημένα αυτιά μου. Ακόμα και τα αυτιά σου είναι περιφρονημένα, αγάπη μου. Αγκού. Σκάσε κι εσύ. Τον αγαπώ βέβαια. Είναι παιδί μου. Πόσο περιφρονημένη σε άραγε καρδιά μου. Πουλάκι του δρόμου. Πόσο σ' αγαπώ. Πόσο. Πρώτη μου φορά που αγαπάω τόσο. Αχ, και να μπορούσα να σου δείξω πόσο. Βλέπω στη λάμψη των δικών σου των ματιών πόσο ήταν ασήμαντα όλα στο παρελθόν. Πρώτη μου φορά η ψυχή μου τρέμει τόσο και έχω στην καρδιά μου τόσα να σου δώσω που αναρωτιέμαι τώρα πια στα σοβαρά μήπως αγαπώ πρώτη φορά. Τι μεγαλεία ζώη περιφρονημένη. Βαρέθηκα τη φουκαριαροσύνη σου, Μαρία Κοντράδος ο Πολωσόντος Κοκορώσος. Η Νέα Υόρκη με στοιχιώνει. Πακέτα με τα κουρέλια σου και τα πανάκριβα ρούχα μου και ετοιμάσου. We are leaving. Η Μαρία Κοντράδος ο Πολωσόντος Κοκορώσος συγκλονίστηκε στο άκουσμα του πακεταρίσματος και άρχισε να κλαίει. Θα έρθω κι εγώ μαζί σου, Μαρία Κοντράδος ο Πολωσόντος Κοκορώσος. Είσαι ο έρωτας της ζωής μου, η ανυπέρβλητη, η μία, η μοναδική, το λιμάνι μου, η αγκυροβολιά μου. Τώρα που σε ξαναβρήκα, δεν θα σε αφήσω ποτέ. Τολμώ στο ναρκοπαίδιο που ζεις να περπατώ. Τολμώ. Τι άντρας, Χριστέ μου, τσουτσουρώθηκε η τρίχα μου. Η ραχοκοκαλιά μου έφτασε στο ρετυρέ. Η Ντόρα Ντύρι Νταραντρά είδε με άλλο μάτι τον Σανάταν Φλεβάρη Πόντε. Σαν να της άρεσε θα πω, η Μαρία Κοντράδος ο Πολωσόντος Κοκορώσος το κατάλαβε και άρχισε να κλαίει. Αγκού. Και λίγα λες. Ας είναι. Σε 3/4 φεύγουμε για Αραβικά Εμιράτα. Τι ξενιτεμός, Παναγιά μου. Στην Αραπιά με πάει κακούργα. Και γιατί να πάμε στα Αραβικά Εμιράτα, κατάξανθη απειλή. Τα Dora Diri Dara Dra Industries θα γίνουν international.
Και γιατί πρέπει να σε ακολουθήσω κι εγώ, η περιφρονημένη? Άγκου. Σε ξέχασα κι εσένα, πρώην ορφανό. Και εμένα, Μαρία Κοντράδος, ο Πολωσόντος Κοκορώσος, μοναδική μου αγάπη. Τα έχεις κι εσύ τα δίκαια σου, μοναδικέ μου έρωτα. Μη χαίρεσαι, Μαρία Κοντράδος, ο Πολωσόντος Κοκορώσος, τόσο γρήγορα. Θα πρέπει πρώτα να κάνεις κάτι που θα σου πω. سهرانة ما بتنامشي لنا صاحية ولا Την έχει βάλει πάλι στο σατανικό μυαλό της η σατανική Ντόρα Ντίρι Ντάρα Ντρά. Ντόρα Ντίρι Ντάρα Ντρά. Είσαι πρόστιχη. Στα Αραβικά Εμιράτα, αξεπέραστα ερωτά μου, θα αποκαλυφθεί ένα μεγάλο μυστικό που κρύβω μέσα μου χρόνια.